απόψεις από πάρα πολλούς παρευρισκομένους. Θεωρώ πλέον καθήκον δικό μας ευθύς εξ αρχής, ως επιχείρησης η διοργάνωση αυτή την ημερίδα, με πολλή εκτίμηση και πολύ σεβασμό απέναντί σας, απέναντι στην τιμή που μας κάνατε να παρευρίσκετε σήμερα εδώ, να συνεχίσουμε. Και θα συνεχίσουμε, αν θέλετε, με ό,τι αυτό προβλέπεται κόστος για τη δημοτική μας επιχείρηση, είτε οικονομικό είτε ανθρώπινου δυναμικού. Εμείς θα πούμε μπροστά, θα συνεχίσουμε. Το γεγονός της κάλυψης της σημερινής ημερίδας με κάποια τεχνικά μέσα είχε αυτό το σκοπό. Να μην σταματήσουμε εδώ. Να μην σας αποστείλουμε ένα απλό ευχαριστήριο αύριο μεθαύριο, παρά η επαφή μας να είναι, αν όχι καθημερινή, συνεχής. Και να προλάβουμε όντως, μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα που μας απομένει, να εκπροσωπηθούμε στο συνέδριο του ΚΕΠ, όπου θα καταθέσουμε κάποιες απόψεις. Υπάρχει βέβαια ένα εξήμωρο σχήμα, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Άκουσα πιο μπροστά κάποιον συνάδελφο που ανέφερε έρχεται η δημοτική επιχείρηση στο Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει λεφτά. Και έτσι γίνεται. Ταυτόχρονα όμως οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι αυτοί που κατά κύριο λόγο συμμετέχουν και στις διοικήσεις των δημοτικών επιχειρήσεων. Είναι ένα οξύμορο σχήμα. Και το αναφέρω γιατί θα λέγανε κάποιοι ίσως από μέσα τους. Μα καλά, θα πάει η δημοτική επιχείρηση δια εκπροσώπων στο συνέδριο της ΚΕΠ και πολύ πιθανόν οι εκπροσώπες αυτοί να είναι οι ίδιοι δημοτικοί σύμβουλοι, να είναι οι ίδιοι αντιδήμαρχοι, να είναι οι ίδιοι δήμαρχοι. Τι έχουμε να χωρίσουμε τίποτα? Όχι. Δεν έχουμε. Απλά να φανούμε ως δημοτικές επιχειρήσεις, πραγματικά δημοτικές επιχειρήσεις, ότι πλέον αρχίζουμε, ενώνουμε τις φωνές μας, ζητούμε από την ΚΕΠ που είναι κεντρική εξουσία, να εντρυφήσει τα προβλήματα, να προσπαθήσει να τα επιλύσει, σε συνεργασία πάντοτε με την κεντρική εξουσία. Αυτός είναι ο στόχος μας. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας πω εγώ ως δέσμευση είναι ότι εμείς θα συνεχίσουμε. Η ημερίδα νομίζω ότι δεν θέλω ακόμα να την κλείσω ουσιαστικά, δεδομένου δεν ξέρω αν κάποιοι άλλοι ομιλητές, και μάλλον υπάρχουν. Βγάζουμε κάποια χρήσιμα συμπεράσματα. Θα έλεγα όμως πως δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο σε μια ημερίδα. Επειδή κατά τη διάρκεια του διαλύματος ακούστηκαν διάφορες απόψεις, όλοι λίγο πολύ βρεθήκαμε μεταξύ μας, ανταλλάξαμε απόψεις, είπαμε 5 γνώμες. Θα έλεγα ότι υπάρχουν 2 βήματα που πρέπει να κάνουμε. Ένα είναι να προλάβουμε το συνέδριο της ΚΕΠ με μια άτυπη εκπροσώπηση, την οποία μπορούμε να την αποφασίσουμε εδώ. Και ένα δεύτερο, και ίσως το σημαντικότερο όλο, αφού διοργανώσαμε σήμερα, και βάζω πρώτο το κριτικό γιατί θεωρώ ότι όλοι οι συμμετέχοντες διοργανώνουν την ημερίδα, να διοργανώσουμε, ας είναι εδώ, στο ίδιο μέρος, στην Καλαμαριά, το πρώτο συνέδριο των δημοτικών επιχειρήσεων. Ας είμαστε εμείς σήμερα αυτοί που θα αποφασίσουμε τη διοργάνωση του συνεδρίου δημοτικών επιχειρήσεων για πρώτη φορά στα χρονικά της Ελλάδας. 2 μέρες, 3 μέρες, όσες χρειαστεί. Εκεί όμως σίγουρα θα βρούμε λύσεις στα ερωτήματα που τίθενται. Αν θέλουμε δημοτικές επιχειρήσεις, πώς τις θέλουμε να λειτουργούν, γιατί να είναι έτσι και όχι αλλιώς. Εκεί, σε αυτό το 2-μερο, 3-μερο, θα τοποθετηθούν, πιστεύω, όλες οι βάσεις. Για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ιδάλλως, νομίζω ότι όλοι έχουμε καλή διάθεση, αλλά εμπλεκόμαστε σε ένα φαύλο κύκλο. Με συμπεράσματα τα οποία σήμερα κάποιους εξυπηρετούν, αύριο κάποιους άλλους δεν θα εξυπηρετούν και ουσιαστικά δεν θα βρούμε επίλυση σε αυτό που όλους μας απασχολεί. Εμάς σαν διοικήσεις, τους εργαζόμενους, ως εργαζόμενοι, τους δήμους, οι οποίοι χρηματοδοτούν ουσιαστικά τις περισσότερες από τις δημοτικές επιχειρήσεις. Αυτά θα ήθελα να πω
Εν κατακλείδη, λίγο πριν το κλείσιμο του συνεδρίου, εμείς είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε, υποσχόμαστε ότι θα το κάνουμε, συνεχίζουμε τις επαφές μαζί σας. Έχουμε όντως πλήρη κάλυψη αυτών που έχουν έρθει σήμερα. Κάποιοι για κάποιους λόγους, παρότι είχαν δηλώσει ότι θα έρθουν, δεν ήρθανε. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Ουσιαστικά είναι παρόντες και θα προχωρήσουμε. Αυτά για την ώρα, τουλάχιστον λίγο πριν το κλείσουμε. Επειδή είναι κάποια χέρια μπροστά. Λάζαρος Παναγιωτίδης από την Αναπτυξιακή Δημοτική Επιχείρηση Πτολεμαΐδας. Επειδή είμαι λίγο φίλος των πρακτικών λύσεων και για να καλύψουμε το ενδιάμεσο βήμα μέχρι κάποιο συνέδριο, προτείνω τη δημιουργία ενός δικτύου. Είναι πιστεύω μια λύση που γίνεται άμεσα, μπορεί άμεσα να ασκηθεί, δεν χρειάζεται κάποια μεγαλύτερη διαδικασία και μπορούμε να το αποφασίσουμε αυτή τη στιγμή. Λέγομαι Μιχάλης Κώστας, είμαι Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Δάφνης Αθηνών. Θέλω εν συντομία να κάνω ένα ερώτημα, αλλά πριν κάνω το ερώτημά μου, να ευχαριστήσω όλους τους οργανωτές, γιατί θα ήταν παράληψη και θα ήταν προσβολή να μην αναγνωρίσουμε το όλο στήσιμο αυτή τη ημερίδος. Θεωρώ καθήκον να το υπογραφέσω, όχι μόνο να σας συγχαρώ. Αναγνωρίζω ότι κόπος και ο καθένας μας αναγνωρίζει ότι κόπος χρειάζεται για να στηθεί όλο αυτό. Από την πλευρά μου, πολλά συγχαρητήρια. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Υπάρχουν επιχειρήσεις κερδοφόρες στις δημοτικές επιχειρήσεις ή τμήματα κερδοφόρα. Και απευθύνω στην νομική υπηρεσία. Οι εργαζόμενοι καταβάλουν κάθε προσπάθεια. Γιατί κάτω από την ανασφάλεια φροντίζουν και αυτοί οι εργαζόμενοι να δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό, να κρατηθεί η επιχείρηση κερδοφόρα. Απευθύνω στην νομική υπηρεσία με το εξής ερώτημα. Ότι μπορεί το Διοικητικό Συμβούλιο να πάρει απόφαση όταν θα πετύχουν τους στόχους για πριν παραγωγικότητας. Όχι, σιγά, να απαντήσει λίγο στο ερώτημα. Βέβαια, αυτός είναι και ο σκοπός που λέγαμε προηγούμενα για τις συμβάσεις εργασίας, τις συλλογικές, αλλά τέλος πάντων να μην το θέσουμε στο ζήτημα. Από το νόμο υπάρχουν στις ανώνυμες εταιρείες και τις αμυγείς επιχειρήσεις υποχρεωτικά δυνατότητα να κρατήσουν οι δημοτικές επιχειρήσεις σε ένα ποσοστό το οποίο θα διανύμουν στον εργαζόμενο μέχρι του ποσού των 25%. Τότε των κερδών. Τότε βέβαια που τέθηκε το ζήτημα, λέγανε μακάρι να έχουμε κέρδη και να δώσουμε στις επιχειρήσεις. Πάντως η διάταξη υπάρχει και στις ανώνυμες εταιρείες, δημοσιονομικές και λαϊκής βάσης και για τις αμυγείς. Υπάρχει νομική διάταξη που λέει μέχρι το 25% μπορεί να το κρατήσει και να το μοιράσει στον εργαζόμενο. Παρασκευάς Νομικός λέγομαι, Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Αχαρνών και αντιπρόεδρο της Νομικής Επιχείρησης. Ήταν ευχάριστη η έκπληξη και επιτέλους μπράβο για την πρωτοβουλία και για τη συζήτηση των δημοτικών επιχειρήσεων. Να μου επιτρέψετε, επειδή δεν το κατάλαβα, αλλά να εκφραστώ όπως το κατάλαβα και εγώ, δεν μπαίνει το δίλημμα, δεν επιτρέπεται να μπαίνει το δίλημμα σε εμάς αν οι δημοτικές επιχειρήσεις πρέπει να πάρουν αναθέσεις, αν οι δημοτικές επιχειρήσεις πρέπει να ζήσουν, αν οι δημοτικές επιχειρήσεις πρέπει να υπάρξουν. Και βεβαίως, εμείς δεν είπαμε ότι καταργούμε τους εργολάβους. Είπαμε ότι με τον τρόπο που μας χρησιμοποιεί η πολιτεία, όχι ο Δήμος πολύ σωστά την αίσθηση, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Επομένως, επειδή το έργο που παράγουν οι δημοτικές επιχειρήσεις και οι εκτόσεις που δίνουν οι δημοτικές επιχειρήσεις πάλι έργο γίνονται, εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει συγκριτικό στοιχείο για να δούμε την ωφελημότητα των δημοτικών επιχειρήσεων και μάλιστα σε σύγκριση με τους εργολάβους.
Εκείνο που, κύριε Πρόεδρε, να μου επιτρέψετε να πω για να ανεβάσω τον τόνο, μια και φεύγουμε, γιατί το μόνο που με τρόμησε σήμερα ήταν το παθητικό. Μια έτσι παθητικότητα, ίσως από ευγένεια και σεβασμό. Η ευχή μας είναι, και είδαμε εδώ πέρα, πως αυτό είναι ένα κίνημα που πρέπει να γίνει. Μην μείνουμε στην ημερίδα. Κάντε όλα αυτά που είπατε να μας έχετε δίπλα σας και δέστε το σαν ένα κίνημα που πρέπει να γίνει. Γιατί είναι κύτταρο πια οι επιχειρήσεις, αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση που όλοι ξέρουν και αυτή είναι η πραγματικότητα. Εργαλείο είναι οι δημοτικές επιχειρήσεις στα εμπόδια που βάζει η πολιτεία για κάποια έργα που δεν μπορούν να κάνουν. Επομένως και πρέπει να διατηρηθούν και πρέπει να βρούμε τρόπους να επιβιώσουν ένα παντός άλλο. Σας ευχαριστώ και κάθε επιτυχία για αυτό. Εγώ ανέφερα ενδεικτικά και είπα ένα από τα θέματα που είναι ακόμα για το η άποψή μου την είπα για εσείς και είναι η εξής. Ότι οι επιχειρήσεις που είναι ευθέως ανταγωνιστικές στην ιδιωτική οικονομία πρέπει να ξεχωρίσουν πλέον. Αυτή είναι η γνώμη δική μου. Οι επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν στα πλαίσια του Δήμου, είναι πολιτιστικές, είναι κατ' επέκταση του Δήμου, να επιχορηγηθούν και με 8 εκατομμύρια, με 50 εκατομμύρια, με κανόνες διαφάνειας εννοείται. Αυτό από όλους μας δεν νομίζω να θέσει το θέμα. Αλλά έτσι όπως είναι όμως σήμερα το νομικό πλαίσιο, υπάρχει ένα πλέξιμο και από την πλευρά της πολιτείας. Και η πολιτεία σας υπάρχει ένα, δεν είναι ακριβώς, δεν ξέρει και αυτή ακριβώς θέλει. Πιάζει το κηρύξιο του Υπουργείου Εργασίας και λέει: θέλουν δημοτικές επιχειρήσεις να τις κάνουν. Άρα προτείνει επιχειρήσεις. Έρχεται το Υπουργείο Εσωτερικών και λέει: πρέπει να το σκεφτούμε αν πρέπει να πάμε σε επιχειρήσεις. Η πολιτεία δεν έχει συνολική πολιτική, είναι σαφές αυτό. Αλλά θα πρέπει και από την πλευρά της αυτοδιοίκησης να αρχίσει να σκέφτεται πού πρέπει να πάει ο θεσμός των δημοτικών επιχειρήσεων. Γιατί δεν περιμένω από την κεντρική εξουσία να παίξει το ρόλο τι πρέπει να κάνει η αυτοδιοίκηση. Η αυτοδιοίκηση είναι ένα θεσμός μόνος, πρέπει να λειτουργήσει, έχει μια εμπειρία 15 ετών, πρέπει να την αξιοποιήσει και να βγάλει τα κατάλληλα συμπεράσματα. Ναι, αλλά έτσι όμως δεν μπορούμε. Να αφήσουμε λίγο τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου. Λοιπόν, απέναντι στις προτάσεις που έγιναν, όντως, εγώ δεν θα διαφωνήσω καθόλου. Θα υπαυξήσω λοιπόν τον τόνο της φωνής μου, δεν είναι θέμα παθητικότητας. Απλά πιστεύω ότι πρέπει πολύ συγκροτημένα και πολύ οργανωμένα να φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε και να απαιτήσουμε. Στην πρόταση που ακούστηκε για το διαδίκτυο. Δίκτυο. Εγώ θα προτείνω το εξής λοιπόν. Ουσιαστικά αναπτύσσω την ιδέα σας. Οι συμμετέχοντες σήμερα δημοτικές επιχειρήσεις στην ημερίδα που διοργανώνει η Δημοτική Επιχείρηση Προστασίας Περιβάλλοντος Καλαμαριάς να αποτελέσουν τη μαγιά, τα πρώτα μέλη του δικτύου των δημοτικών επιχειρήσεων με έδρα την Καλαμαριά. Αυτή είναι μία πρόταση. Και μία δεύτερη, πάλι όσον αφορά για το συνέδριο της ΚΕΠΚΕ που συζητήσαμε και μία άτυπη επιτροπή, να συσταθεί σήμερα τώρα μία άτυπη βέβαια, αλλά ουσιαστική ταυτόχρονα επιτροπή. Νομίζω πως μία πενταμελή, νομίζω ότι θα ήταν πολύ καλή εκπροσώπηση. Αυτά τα δύο θέματα τίθεται απέναντί σας. Αν δεν υπάρχουν κάποιες διαφωνίες, καταγράφονται ως θετικά. Φαντάζομαι ότι θα απαντήσει το σώμα θετικά ή αρνητικά. Να κάνει μια παρέμβαση λίγο γενικός γραμματέας. Εντάξει. Και ένα τρίτο, κύριε Πρόεδρε, υπάρχουν τρεις προτάσεις καταγραμμένες εκεί για κλιματικές ονότητες εργασίας. Και θα μπορούσε να είναι η συνέχεια της σημερινής συνεδρίασης για να προσφέρουμε ουσιαστικό έργο στην επόμενη συγκέντρωση που θα γίνει. Το έχετε μπροστά σας. Είναι μια πρόταση της Δημοτικής Επιχείρησης Μουσικής και Καλλιτεχνικής Συμμετρίας, η οποία ουσιαστικά, θέλοντας να συνεχίσει, αναφέρει εδώ μια πρόταση του κ. Μαραντέλου, η οποία λέει ότι η Δημοτική Επιχείρηση Μουσικής και Καλλιτεχνικής Παιδείας προτείνει τη συνέχιση των εργασιών
της ημερίδας με 3 επιμέρους θεματικές ενότητες: πολιτισμού, τουρισμού, τεχνικών, περιβάλλοντος, κοινωνικής πολιτικής. Οργανωτικά είμαστε έτοιμοι για την ανάληψη της ευθύνης οργάνωσης της πρώτης εξ αυτών. Φαντάζομαι ότι όλοι θέλουμε τη συνέχιση των εργασιών, μόνο που ήδη το σώμα φαντάζομαι ότι θα πάρει. Ναι, και μετέπειτα. Μόνο που νομίζω ότι έχουμε πρώτον να βγάλουμε αυτή την άτυπη καταμελή Συντονιστική Επιτροπή, η οποία θα παραδώσει και το ψήφισμα της ημερίδας αυτής στη Κέρκε, συνεννοούμενη φαντάζομαι μεταξύ τους και με όλους εμάς που συμμετείχαμε, έτσι για να προλάβουμε τις ημερομηνίες. Σε δεύτερη φάση, να γίνει το δίκτυο μέτρα την Καλαμαριά εδώ, να ξεκινήσει δηλαδή η Δημοτική Επιχείρηση Προστασίας Περιβάλλοντος να το οργανώνει από τη Δευτέρα το πρωί, ώστε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να είμαστε έτοιμοι να το παραδώσουμε σε ολόκληρη την Ελλάδα και να μπορέσει να λειτουργήσει. Και πραγματικά συγχαίρω και τον συνάδελφο για την ιδέα που ήταν καταπληκτική. Και σε τρίτη φάση να δούμε το πρώτο συνέδριο των Δημοτικών Επιχειρήσεων τον Μάρτιο του 2002, όπως έχουμε βάλει στο μυαλό μας να το κάνουμε, σε συνεργασία με το δίκτυο το οποίο ήδη θα έχει δημιουργηθεί. Και πολλούς αυτό το πράγμα φαντάζεται λίγο δύσκολο. Θα σας ενημερώσω ότι θα γίνει πραγματικότητα, διότι ό,τι στόχους και αν έχουμε βάλει μέχρι τώρα τους έχουμε κατορθώσει. Η πρόταση του κ. Μαραντέλου είναι δεκτή, μόνο που νομίζω ότι πρέπει να οριοθετήσουμε αυτή τη σαφή δράση που θα αποφασίσουμε μέχρι τέρμα σαν σώμα. Και φαντάζομαι ότι θα γίνει αποδεκτή. Θα μπει, είναι σίγουρο αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπει. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να πάμε πρώτα στην άτυπη πενταμελή επιτροπή που θα εισηγηθεί το πόρισμα στο συνέδριο, στη συνέχεια να οργανώσουμε το δίκτυο και τον Μάρτιο, όταν με το καλό θα είμαστε όλοι εν ζωή, φαντάζομαι, να κάνουμε το πρώτο συνέδριο. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά βήματα αυτά για την τοπική αυτοδιοίκηση και ειδικότερα για όλους εμάς που ασχολούμαστε με τις επιχειρήσεις αυτοδιοίκησης. Και φαντάζομαι ότι ομόφωνα το σώμα θα το εγκρίνει αυτό. Αν θέλετε να πάμε στο πρώτο θέμα, την εκλογή της πενταμελής Συντονιστικής Επιτροπής, προτάσεις για συμμετοχή έχουμε. Δίνω τον αντιδήμαρχο τον κύριο Καράμπελα, θα μέλος της. Εγώ θα πρότεινα εσάς, γιατί το ξεκινήσατε πρώτο στη συζήτηση, χωρίς να έχω κάτι προσωπικό μαζί σας. Ο κύριος Καράμπελας είναι πιο γνωστός μου. Θα έλεγα να είναι από το Δημοτική Επιχείρηση καλύτερα. Έτσι νομίζω εγώ. Το Δημοτική Επιχείρηση καλύτερα, ο κύριος Σιρόγια. Και να μην είναι σαν θέμα των Δημοτικών Επιχειρήσεων τεχνικής. Και αν μου επιτρέπετε, Πρόεδρε, θα έλεγα ότι αν μπορούσε, δεν ξέρω αν το συνέδριο της ΚΕΡΚΕ προβλέπει μια θεματική συζήτηση για να έχει θα έχει ανάλυση, φαντάζομαι. Μήπως γίνει μια θεματική συζήτηση κάποιο στο δίπλα, στο συνέδριο της ΚΕΡΚΕ, αν προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει. Θα μας απαντήσει η ΚΕΡΚΕ. Να το θέσουν αν προλαβαίνει. Ναι. Λοιπόν, έτσι. Φαντάζομαι ότι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΠΟΚΟ εξ οφίτσιο θα είναι έτσι, χωρίς να θέλω να έχω δικτατορικές τάσεις έτσι, που δεν είσαι. Κανένας δεν το φαντάζεται. Άλλη πρόταση έχουμε τώρα. Λοιπόν, έχουμε 5-6. Από το Δήμο Νάουσης να είναι κάτι. Να τα σημειώσω λοιπόν. Για να εσωματικά να πάρεις. Για να δω λοιπόν. Ορίστε. Προτείνω τον κύριο Γρηγορακάκη Αντώνιο, ο οποίος είναι πρώτος και αντιπρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Δάφους. Να σας πω κάτι, εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να πιάνει έτσι λίγο ολόκληρο το γεωγραφικό φάσμα, έτσι, δηλαδή να εκπροσωπηθούμε έτσι από όλα τα γεωγραφικά πλάτη για να έχουμε και μεγάλες ειδησίες. Το οποίο είναι και γνωστό στην ημερίδα σήμερα να ξέρετε, διότι αυτές οι 165 επιχειρήσεις που συμμετείχαν έτσι ήταν από όλο το γεωγραφικό μήκος και πλάτος της Ελλάδας και αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Με τα νησιά, με τον Εύρο, με τη Μακεδονία, με την Ήπειρο, με την Πελοπόννησο, έτσι, που έχω και φίλους αγαπημένους. Με βάση την συγκρότηση της χώρας, με βάση την περιφερειακή συγκρότηση της χώρας, θα πρέπει να επιλεγούν οι εκπρόσωποι. Και αν είναι δυνατόν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να γίνει επταμελή για να μπορέσει να αγκαλιάσει περισσότερα. Λοιπόν, νομίζω ότι. Να πω κάτι. Για να μην ακούσουμε να τα ευωνόμαστε, εάν φτάσουμε στο σημείο αυτό, εγώ παρετούμε και κρινάει υπέρ της οποιαδήποτε άλλη περιφέρεια. Έτσι, το θέμα
να είναι να μην αφήσουμε και τα κουμπιά. Αν έχουμε έναν εκπρόσωπο από την Πελοπόννησο, έτσι, να πάμε σε μια πενταμελή. Αν έχουμε έναν εκπρόσωπο από την Πελοπόννησο, έτσι, νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε 2 προσώπους από τη Μακεδονία. Η Κρήτη. Μου επιτρέπετε, Πρόεδρε, η Αττική διευθύνεται τη συζήτηση και υπό αυτήν την έννοια, αν το αποδέχεστε. Θα έλεγα ότι η Αττική έχει τον μισό πληθυσμό της Ελλάδος υπό αυτή την έννοια και παράλληλα νομίζω αναλογικά την εμπειρία θα πρέπει να εκπροσωπηθεί. Ξέρετε ότι είναι ιδιαίτερα Μακεδόνας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να το κλείσουμε κιόλας έτσι. Ο κύριος από το Περιστέρι φαντάζομαι είναι εντάξει. Πώς λέγεστε? Καλά, θα τον μάθω. Από την πάντα ο φίλος μου. Στο Δήμο σας ξέρετε, έχω 30 χρόνια παρουσία στο Δήμο Καλαμαριά. Ο πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης. Να σας ανακοινώσω λίγο πρωτού φύγουμε και να ξέρετε ότι με το η λήξη της ημερίδας υπάρχει και μουφές έξω, έτσι, πολύ ωραίος, μην φύγετε, είναι... Έκλεισε νομίζω να σας το ανακοινώσω.